Γεια σας. TOG Arena εδώ. Σήμερα θα σας δείξω τους μηχανισμούς ενεργοποίησης στο σάκο. Αερόβιος μηχανισμός. Ενεργοποίηση οξυδωτικών μυϊκών ινών βραδίας στολής. Αναερόβιος γαλακτικός. Ενεργοποίηση οξυδογλυκολιτικών μυϊκών ινών ταχείας στολής. Αναερόβιος αγαλακτικός. Ενεργοποίηση λευκών μυϊκών ινών ταχείας στολής μέγιστης ισχύως. Για μένα η ένταση ορίζεται από τη συχνότητα των χτυπημάτων. Σε ένα γύρο 3 λεπτών στην πυγμαχία ενεργοποιούνται και 3 μηχανισμοί. Μείνετε μαζί μου για να δείτε περισσότερη θεωρία για την άσκηση. Απλές ασκήσεις, σωστή εκτέλεση.